Καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Κυριάκος και σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Αλλά υπάρχει ένα challenge. Θα παίζω μόνο με γκρι και μυθικά όπλα. Πάμε στο βίντεο. Στον οδηγό σε 3-2-1. Ναι. Ναι, ωραία. Λοιπόν, ακούστε τώρα που θα πέσουμε. Για το medallion θα πέσουμε πρώτα στο Castle Dome για να πάρουμε το πιστολάκι. Έχω στρατηγική. Και άμα δεν έχει φύγει το medallion από το Dome M Stand, όπως λέγεται, θα πάμε και εκεί και θα έχουμε πιστολάκι μυθικό και shotgun μυθικό. Άρα για αρχή πηγαίνουμε εδώ που δεν νομίζω να πέφτουν πολλά άτομα. Πλαντάρουμε εδώ πρώτα. Ξέχασα την Glider, έβαλα. Αυτό καρχαρίας. Λοιπόν, δεν βλέπω πολλά άτομα. Βασικά δεν βλέπω άτομα. Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Δεν μπορώ να πάρω. Ξέρετε. Λοιπόν, είμαι με το γκρι, το γκρι shotgun μου. Τι έκανα, είχα και μείνεις. Δεν είναι πια καν το μήνυμα. Όχι! Αυτό συμβαίνει όταν είσαι αφηρημένος. Λοιπόν, παίρνουμε εδώ το AR. Σήκωσε down στο μποτάκι. Λοιπόν, φεύγουμε. Λοιπόν, πού είναι το... Ξέχασα πώς λέγεται. Πού είναι το medallion. Δεν είναι και έκανα impulse. Αυτό λέγεται, νομίζω. Το δωράκι τώρα είναι legendary, αλλά μυθικό. Φυσικά. Happy birthday. Έχω ένα μπαλόνι. Εντάξει, αυτό έχω μυθικό, άρα medallion. Θεωρείται μυθικό όμως. Το μπαλόνι όμως δεν μου αρέσει που το έχω ακόμη. Άρα είμαστε κομπλέ. Λοιπόν, το μόνο που μένει είναι να βρούμε το medallion πριν το φάνε. Το τονίζω, πριν το φάνε, που ακούω να παίζουν fight και φοβάμαι μην μου πάρω το medallion. Ναι, νομίζω πρέπει λίγο να αγχωθώ για το που είναι το medallion. Medallion, where are you? Πού είναι το medallion? Κάτσε ρε, άφησα το AR. Κάτσε ρε. Το AR. Άντε, νομίζω ότι είχε το medallion. Παιδιά, το medallion ζει. Μπροστά στα μάτια μου είναι από εκείνη την πλευρά. Ζει το medallion. Το medallion ζει και βασιλεύει αυτή τη στιγμή. Αυτό το μπαλόνι γιατί εμφανίζεται όλη την ώρα? Από το Happy Birthday medallion. Εντάξει. Αλούτσικο μου. Where are you, medallion. Ρε medallion τώρα, where are you? Αυτό είναι το medallion. Τι κάνω? Πάρε ένα το medallion. Κάτσε καλά. Εντάξει, δεν μπορεί και να με τύχει έτσι όπως το πάω τώρα. Καλά ρε. Πάλι το storm.
έχω μετάλλιο, τι είναι αυτό. Άντε γεια. Ωραία. Μια χαρά. Φυζ, μετάλλιο. Οπ μίνις. Καλά, όπου να είναι. Πάρε εδώ το happy birthday. Φάει όλο το κέικ. Να μην μείνει για κανέναν. Μόνο δικό μου το κέικ. Και φύγαμε. Λοιπόν, φυζ και αντίο. Ακούω άτομο ή μποτάκι το. Ας τρέξουμε λίγο γιατί νομίζω ακούω άτομο. Είναι εξής τα μποτάκια που σπάνουμε το πίταξ. Εγώ νομίζω ότι είναι μποτάκια. Δεν είναι και πολύ σίγουρος όμως. Μπορεί να ήταν για το μεντάλλιο και να μην το πρόλαβα. Πειράζει, το πήρα εγώ. Λοιπόν, εδώ έχει splash. Εντάξει, είναι χαρά. Βάλε φυζ. Έφυγες. Ναι, γιατί έβαλα τέτοια τώρα. Φύγε. Ωραία, το ζώο. Εντάξει, καλά, πολύ πάει γρήγορα. Τώρα σταμάτησε νομίζω. Λοιπόν, βάζω εδώ πολύ διακριτικά ένα medkit. Και είμαι έτοιμος να φύγω. Γιατί πάλι έχω μπαλόνι ρε. Αυτό το μετάλλιο θα το πετάξω, δεν ξέρω τι γίνεται. Να, αυτή η βλακία, αυτό το αέρονα. Λοιπόν, φύγαμε. Να βάλω το φύζι δίπλα. Τι κάνει. Μου θυμίζει πιο παλιά που είχε γίνω το Σιναρούτο. Α, εκεί, εκείνο παίζει να είναι λίγο αντιγραφή. Έλα. Ναι, αντιγραφή είναι. Το Καμικαμιχά. Παίζουνε fight εδώ παιδιά. Παίζουνε fight. Δύο άγωνοι Lamborghini. Τράκαρα. Πού έπαιζαν fight όμως. Τι... Κυρόφι... Όχι. Ναι. Ας δεν μπορώ να πάω εδώ. Να έπαιρνα το G-Wagon. Τι τσιπάρα μου θα πήγαινε άλλο. Οπα. Sorry my friend. Εντάξει, καλό λουτάκι. Όχι, δεν ήθελα να έρθω από εδώ. Λοιπόν, επόμενο μετάλλιο. Το πήρανε εδώ. Δεν ξέρω για πόσο θα το πήρανε. Δεν το έχουμε βασικά. Να βοηθήσω λίγο νήτρο. Να φάω μετάλλιο στα μούτρα. Λοιπόν, εδώ είμαστε στο κύκλο του μετάλλιου. Κάπου εδώ είναι το μετάλλιο, όχι κάπου εδώ είναι. Λοιπόν, δεν θέλω να τελειώσει έτσι το βίντεο. Γι' αυτό θα παίξω με τοξικό τρόπο. Και μετάλλιον. Μυθικό, σε παρακαλώ, σκητεύω. Legendary. Πω ρε φίλε, ήταν legendary αυτό τώρα σοβαρά. Ποιος μεντάρης μας έφτιαξε. Ωχ. Βάψαμε, τρέχα. Πού είναι το μετάλλιον. Μετάλλιον. Πάμε, θα φάει μπάντες. Σκάτι. Εγώ είμαι ξυπνότερο.
γενικά λίγα μετάλλιον. Δεν χωράει άλλο μετάλλιον, τι γίνεται? Άντε γεια. Άντε γεια, τα λέγαμε. Λίγο να το τεστάρω, μ' αφήνετε. Λίγο να κάνω... Ψ. Πω, θυμήθηκα. Παλιό Fortnite τώρα. Με Iron Man. Πρέπει να έχουμε το καλύτερο loot. Παίζει. Έχουμε τόσο μετάλλιον. Γιατί δεν χωράει άλλο? Αν είναι το Happy Birthday μετάλλιον. Έχω κι άλλο Happy Birthday, γι' αυτό δεν χωράει. Τι γίνεται εδώ, δεν θες παγκόσμιος με Iron Man? Τι κάνει Iron Man? Έλα με το μοτόρι. Θα μείνει από βενζίνη, δεν θες, συγγνώμη. Και εσένα θα χαλάσει το μασάκι σου. Συγγνώμη, το βοδάκι βαράει. Δεν το πετυχαίνει καλά. Να περιμένω. Ωραία. Τι γίνεται? Λοιπόν, φύγαμε. Τώρα πρέπει να μπω λίγο σε τρέχασμα. Να βρω εκείνο το άτομο που έφυγε. Ναι, τέλεια μου, τέλειωσε και βενζίνη. Τέλεια. Κάτσε, πες και δεν πατάω νήτρο. Πώς τελειώνει η βενζίνη έτσι? Εντάξει, μείνω. Πλάκα, πες λίγο άμπαν. Εγγύηση, εμπιστοσύνη. Οπα. Μην πεθάνω. Μην πεθάνω. Πόσο low είσαι, φίλε? Ξέρεις κάτι, αυτό όμως είναι δικό μου το. Τα λέγαμε. Ναι. Πώς φεύγει? Πώς φεύγει το μπαλόνι? Εντάξει, τώρα έχω 100 μπαλόνια, γι' αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Γιατί έχω τόσο πολλά μπαλόνια, ρε φίλε? Αυτό δεν είναι καθόλου καλό. Θα με τρώνε πάρα πολύ άνετα. Και γιατί έχω και άτομο. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να φύγω. Συντώνω. Αυτό σημαίνει ότι παίρνω το αμάξι. Αυτό σημαίνει ότι πατάω πάνω. Αυτό σημαίνει ότι δεν τον πάτησα. Αυτό σημαίνει ότι μπορεί να πεθάνει αυτός. Σε παρακαλώ, μπαλόνι, φύγε. Όχι, μπάλωνο. Κοίτα εδώ τώρα. Κολλάει και το μπαλόνι. Δεν φτάνει που έχω και μπαλόνι. Κολλάει, γιατί δεν ξέρω. Πω. Πέθανα. Πλάκα κάνω. Ποτέ δεν πεθαίνω. Πλάκα κάνω. Πάντα πεθαίνω. Μια χαρά. Είσαι τέτοιες. Θα δω μ' άρεσε που πλέονται. Άντε ρίξε καλά. Σε παρακαλώ όμως να μην ξαναβάλεις μπαλονάκι άμα γίνεται. Άμα γίνεται. BMW! BMW! Βρήκα BMW στο Fortnite! Ωχ! Πάμε λίγο. Όχι, μην έχει βενζίνη. Σε παρακαλώ, βενζινάδικο θέλω. Κοίτα πως πάει. Βρήκα BMW στο Fortnite. Πώς είναι από μέσα? Βρήκα BMW στο Fortnite. Πάμε λίγο. Εδώ αν αυτά δεν είναι win με BMW που έχουμε. Τι να πω. Με τώρα
Δεν εγώ είναι επειδή μας έμεινε. Έλα ρε φίλε. Κυριολεκτικά δίπλα είναι τώρα. Γιατί μου το κάνεις αυτό? Βρε σε παρακαλώ, έλα, να το κουνήσω κάτι. Να το κουνήσω με αυτό το μοτόρ που πήρα. Σε παρακαλώ, μην με αφήσεις έτσι. Κάτι γίνεται. Άμα το διαλοφύλλω. Ζιόν. Όχι. Ζιόν. I can do everything I want right here. Πω κοίτα τι κάνω για να αμάξει. Ναι! Ναι, άντε για, ποιος είμαι? Έλα. Είμαι δικός σου. Πάμε λίγο. Τι εργαλείο έχουμε? Έτσι. Πού είμαστε? Λοιπόν, έχουμε το καλύτερο loot. Έχουμε το καλύτερο αμάξι. Τι άλλο χρειαζόμαστε τώρα για να πάρουμε το win? Άμα δεν είναι αυτό win, ξέρω. Κοίτα εδώ το δικό μου. Έτσι με τις μπάντες θα μπαίνω. Πάμε λίγο. Τι έχει άτομα, μην μου βαρέσει το αμάξι, μόνο αυτό θέλω. Μόνο το αμάξι να δεις. Εκεί έπαιξα fight. Έλα μαξάκι, το έχουμε. Μαξάκι, μαξάρα εδώ. Αλλά είναι λίγο άθλιο χρώμα. Ωραία, τι κάνει? Για να είμαι τελική, 78, μια χαρά. Πώς πάει έτσι? Όχι! Το βούτυξα μέσα. Στα δηλητηριώδη νερά. Λοιπόν, πάμε βρούμε κανένα άτομο. Τι γίνεται? Έχουν μείνει 2 άτομα. Άμα δεν κάνω λάθος. Είναι 2 άτομα. Car spotting. Τι κάνω? Has a victory crown. Has a victory crown. Άτομο. Έτυχε με πυροβολή στο αμάξι. Και κάνω report. Μην ακουμπείς το αμάξι, θα σε κάνω report. Το αμάξι αυτό. Πού είναι αυτό το αμάξι? Μη! Έτσι και τολμείς να πάρεις το αμάξι. Δεν ξέρεις που μπλέκεις. Με ποιες δυνάμεις μπλέκεις άμα μου πάρεις το αμάξι. Σε παρακαλώ να το φάω τώρα. Πάει στο BMW δικό μου. Πού είναι το BMW? Καλά, αυτό να μέχρι να το φάω. Θα περάσουμε 2 αιώνες. Τι γίνεται? Λοιπόν, ξέρεις κάτι? Παίρνω το αμάξι και φύγαμε. Πού το BMW ρε? Με κατέληψε. Όχι όντως, πού είναι? Τι είναι κινητικό? Μη μου πεις. Όχι. Δεν το χάρηκα. Μου το πήρε, είναι καλά. Ρε, μου πήρε στο αμάξι, ρε. Μου πήρε στο αμάξι, ρε. Καλά. Σου λέω σε κάνω report, θα χάσει το account σου. Να μην με βαράει κιόλας από laser. Να μην μου έπαιρνες το αμάξι. Δεν σε φταίει κανείς. Έλα. By go to the lobby please for me. Τι μεντάλιον είναι αυτό? Πόσα μεντάλιον έχουν μπει? Ultra Max, Fortnite, δεν ξέρω. Πω, αυτός ήταν που με έκλεισε το BMW. Έλα εδώ. Πού είσαι? Λοιπόν, για τον BMW μόνο. Θα και μόνο για τον BMW.
άμα δεν πάρω win. Μίμηση. Μίμηση. Λοιπόν, κάτσε να το παρκάρω εδώ, έλα ρε. Να παρκάρω το εργαλείο μου. Συγγνώμη. Ω, τι κάνει αυτός ρε. Ω, πάρε πιτσουρόνι. Πέθανα. Τι τοξικές βλακίες είναι αυτές, πες μου. Όχι, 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 όχι. Μη, δεν το θέλω, συγγνώμη. Δεν με βλέπεις, δεν μ' ακούς. Χώνομαι. Λοιπόν, ένα τελευταίο άτομο για το YouTube. Και μόνο. Μου πήρε τα μάτια ρε. Είδε μπεβέ, λέει, α μπεβέ, του πάρω το μάξι. Όχι, δεν το πήρες. Είσαι ρε μάγκα. Για το μπεβέ! Όχι, λαλαλα, όχι για το μπεβέ. Ουλαλα, λα μαμία, πιτσαρία. Θα πεθάνω, 11 ζωή. Αντίο ζωή. Αδέρφια. Μισάρα, 50. Τι γίνεται, άλλα τα μισάρω. Ναι! Πάμε λίγο. Λοιπόν, αυτό ήταν γιατί έτρεχα με την παιδί. Λοιπόν, challenge complete. Άμα σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή, ένα like και ένα κουδουνάκι και εμείς θα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.